Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ κυρία Ζουγανέλη καταρχήν για την σύντομη συνέντευξη. Συγγνώμη, τότε τι κάνουμε? Δύο λόγια θα μου πείτε για αυτή την ωραία ιδέα που είχατε να κάνετε τη σημερινή εκδήλωση. Καλά φύγησε. Ναι. Πώς το σκεφτήκατε και πόσο καιρό το προετοιμάσατε? Το προετοιμάζουμε όλο το χειμώνα. Το σκεφτήκαμε γιατί μαζί με τον Νίκο τον Μπένο, τον Πάλμερ, κάναμε την έκθεση μαζί, γιατί από την κοινή μας αγάπη για τους φάρους και θέλαμε επίσης να ανοίξει και ο φάρος Αρμενιστής που είναι κλειστός τώρα 25 χρόνια και όλοι οι Μυκονιάτες τον αγαπούνε, αλλά δεν έχουν ποτέ την ευκαιρία να δούνε μέσα. Και επίσης να μάθει και ο κόσμος την ιστορία του. Είναι κλειδωμένος τόσα χρόνια? Ναι, είναι κλειδωμένος. 25 χρόνια. Ναι, από το 1985 ηλεκτροδοτήθηκε και πια λειτουργεί αυτόματα, δεν υπάρχει πια φαροφύλακας, κλειδώθηκε. Μάλιστα. Είναι μια φοβερή ιδέα που θα μπορούσε να λειτουργήσει. Η αλήθεια είναι ότι ο απότερος, εκτός από την αγάπη μας για το φάρο, και θέλουμε να το δει ο κόσμος τι κατάσταση είναι, μήπως ευαισθητοποιηθεί. Για να γίνει αναστηλώσεις και τέτοια. Ναι, για να αναπελωθεί, αλλά να αναπελωθεί σοβαρά. Και να αποκτήσει την αρχική του μορφή. Ναι. Υπάρχουν αρκετοί Μυκονιάτες από εκείνα τα χρόνια που το θυμούνται και για αυτούς ήταν πράγματι σημείο επαφής. Μπράβο, ναι, αυτό είναι. Ήρθανε εδώ και σας θυμίσαν. Για τους Μυκονιάτες, ο φάρος για τον κάθε Μυκονιάτη σημαίνει και κάτι διαφορετικό μπορεί, αλλά για όλους σημαίνει κάτι. Συμφωνώ. Θερμά συγχαρητήρια. Ευχαριστώ.